Άσε ρε. Ένα μου άνθρωπο. Χεζότητά, ρε. Whatever. Πάει η γαρίδα. Μας την πήρε, κοίτα μια κοιλιά που έχει φουσκωμένη. Το φίλο μας. Το φίλο. Και βάζουμε καραβιδάκι και δεν πάει τίποτα, έτσι. Απίστευτο. Έτσι ρε. Ίσα ίσα. Εδώ κοίτα. Κοίτα που είναι. Ίσα ίσα. Απλά την τράβηξα να την ξέρεις. Κατάλαβες τώρα. Να την πάρει να φύγει. Πάει στη μαμά του. Βέβαια. Ό,τι θέλεις καντούν. Μαμά. Πού πήγε. Άντε γεια. Αλόχα.